Αυτό το πορτρέτο του Γεώργιου Μπουζιάννη, κορυφαίου εξπρεσιονιστή, δεν είναι απλώς μια εικόνα. Είναι κάτι βαθύτερο. Λίγα λόγια για τον ίδιο. Σπούδασε στο Μόναχο, όπου βρήκε την καλλιτεχνική του φωνή στον εξπρεσιονισμό. Η μορφή του ζωγράφου Waldmüller αναδύεται από το σκοτάδι. Το βλέμμα του καρφώνεται πάνω στον θεατή. Τα μάτια είναι το κλειδί. Βαθιά, στοχαστικά, γεμάτα μια δημιουργική, εσωτερική ανησυχία. Και εδώ είναι το μυστικό. Ο Μπουζιάννης δεν ζωγραφίζει μια απλή ομοιότητα, αλλά μια ολόκληρη ψυχική κατάσταση. Και πώς το πετυχαίνει αυτό? Με το χρώμα και με αυτές τις φαρδιές, τις ελεύθερες πινελιές του. Οι κόκκινοι τόνοι δηλώνουν εσωτερική φόρτιση, το μπλε στοχασμό και η όχρα μικρές πινελιές φωτός. Το χρώμα εδώ δεν περιγράφει απλώς. Για τον Μπουζιάννη το χρώμα ερμηνεύει, αποκαλύπτει την ψυχή. Αυτός είναι ο πυρήνας του εξπρεσιονισμού. Προτεραιότητα έχει το συναίσθημα, η εσωτερική αλήθεια, όχι η ομοιότητα. Γι' αυτό ο Μπουζιάννης ξεφεύγει από τον ρεαλισμό. Θέλει να πιάσει την αλήθεια πίσω από το πρόσωπο. Στο τέλος λοιπόν τι έχουμε? Ένα ψυχογράφημα, έναν διάλογο ανάμεσα στον καλλιτέχνη και τη μορφή. Και κάπως έτσι μένουμε με το ερώτημα τι σημαίνει άραγε να ζωγραφίζεις την ψυχή και όχι το πρόσωπο.